Καλησπέρα από τροχός στα Χατζής. Ας δούμε μαζί ένα αυτοκινούμενο τροχόσπιτο της εταιρείας Sunlight, γερμανική κατασκευή του 2013. Εξωτερικά βλέπουμε τη μαρκίζα, τη τέντα επάνω, ηλεκτρικό σκαλπατάκι, έχει δύο φωτοβολταϊκά πάνελ. Ας δούμε το εσωτερικό του. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο σαλόνι με το καναπέ του. Εδώ ενώνεται, μπορεί να ενωθεί όλο αυτό να γίνει για δύο άτομα. Κουζίνα, σταθερή κρεβατοκάμαρα για δύο άτομα, ψυγείο με καταψύκτη. Εδώ το μπάνιο του, ξεχωριστή ντουζιέρα, τουαλέτα χημική σε άριστη κατάσταση, καπάκια οροφής, σίτα πόρτας, Fiat Ducato μηχανή 2300-131 άλογα, έχει κάμερα οπισθοπορίας επίσης και έξτρα οθόνη monitor. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στο link στην περιγραφή ή μας καλείτε στο τηλέφωνο μας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.